πούμε να μας πάρει ένα πολύ ακριβό δώρο. Αλλά βρες τι να κάνουμε, δεν γνωριζόμαστε πολύ καιρό. Δεν έπρεπε να το πεις αυτό. Έλα, πάμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θέλω ένα δώρο για τα μάτια μου τα δυο, που τα μετρώ, τα ξαναμετρώ και τα βρίσκω μόνο δυο. Λοιπόν, έχουμε αυτό το δαχτυλιδάκι, μια νέα σχεδιακή. Ωραίο. How much? Βγαίνει γύρω σε 200.000. Ωραία, ανταποδώ ρε. Με 200.000 πήγαινα στο περίπτερο και της έπαιρνα 5 τσικαμέρικα. Αν δεν μείνατε ικανοποιημένος, έχουμε κάτι σε βραχιολάκι. Για να δείτε λίγο. Καλό. Αυτό πόσο? Αυτό βγαίνει στα 5 εκατομμύρια. Αυτό μάλιστα. Σου γράψω μια επιταγή μου του ιδίου. Στέφανος Κουτρουγάν, 5 εκατομμύρια. Ορίστε. Κύριε όμως, να τώρα ξέρετε, οι τράπεζες είναι κλειστές τέτοια ώρα και δεν ξέρω πώς είναι δυνατόν να δούμε αν είναι έγκυρη η επιταγή ή όχι. Έχεις δίκιο φίλε, γιατί και εγώ της δουλειάς είμαι. Σου δώσω εγώ έμπορας, σου δώσω εγώ εδώ μια καρτούλα όπου έχει το όνομα και τη διεύθυνσή μου. Οπότε εσύ πας αύριο στην τράπεζα το πρωί, παίρνεις τα λεφτά και στέλνεις τον κόσμο στη διεύθυνση. Οπ, και ήρθε. Έγινε, θα επικοινωνήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Πώς θα το πούμε αυτό, Κλάβες 36. Ναι. Καλημέρα σας. Από το Χρυσοχοείο τηλεφωνώ. Δεν ξέρω πώς να σας το πω. Είμαι κι εγώ σε πολύ δυσάρεστη θέση αυτή τη στιγμή. Να πήγα σήμερα το πρωί στην τράπεζα, όπως μου είπατε, και μου είπαν ότι η επιταγή σας ήταν ακάλυπτη. Κοίτα ρε, γιατί μας ξυπνάει ο άνθρωπος. Το ξέρω. Λοιπόν, κράτα το κόσμημα, σκίσε την επιταγή. Εγώ έτσι κι αλλιώς έδειξα.